Γεια σας. Δεν θα σας αποκαλύψω το όνομά μου, θα σας πω μόνο κάτι. Ο οποίος παίζει Bakugan κοντά στο Άλσος Παγκρατίου, στην Ευτυχίδου, τον προκαλώ σε μια μάχη Bakugan την Κυριακή. Να φέρετε καλά Bakugan. Όταν εννοώ την Κυριακή, εννοώ την Κυριακή αυτή. Στις 24 του Μάρτη, Κυριακή 2011, προκαλώ όλους τους μαχητές του Bakugan κοντά στο Παγκράτη να παρευρεθούμε στο Άλσος 3 η ώρα. Θα κάνουμε ένα δικό μας πρωτάθλημα Bakugan γιατί όποιος θα είναι καλύτερος στη γειτονιά. Και θα γνωριστούμε κιόλας. Με εκτίμηση, με Masquerade.